Είναι το quiz βασικών γνώσεων πληροφορικής πρώτης, Δευτέρας, Τρίτης Γυμνασίου στο Scratch. Ο υπεύθυνος εκπαιδευτικός, ο κύριος Κοντέβας Γεώργιος, και οι μαθητές, η Αλεξίου Μαρία Εκατερίνη, η Πετόγλου Ουρανία, ο Χασιώτης Κωνσταντίνος, ο Τσούπη Εμμανουήλ και μία ακόμα μαθήτρια που εδώ μου την κρύβει η οθόνη, θα τη βρω όμως, η Μουτούβη Ελισάβετ. Ξεκινήστε, παιδιά. Το quiz μας αφορά είναι ένα quiz πληροφορικής γυμνασίου, Α, Β και Γ γυμνασίου με το λογισμικό Scratch. Ενότητες εργασίας. Πρώτον, εισαγωγή. Τι είναι το Scratch. Δεύτερον, στόχοι και χαρακτηριστικά του quiz. Τρίτον, ανάλυση του κώδικα. Τέταρτον, παραδείγματα από τη χρήση του quiz. Πέμπτον, συμπεράσματα. Έκτον, βιβλιογραφία. Το Scratch είναι μια γλώσσα οπτικού προγραμματισμού που αναπτύχθηκε από την MIT Media Lab. Ο προγραμματισμός στο Scratch αποτελείται από blocks, τα οποία μπαίνουν σε συγκεκριμένη σειρά για να εκτελέσουν εντολές. Σκοπός μας ήταν να δημιουργήσουμε ένα πρόγραμμα quiz με τα παρακάτω χαρακτηριστικά. Εδώ πέρα βλέπουμε τα χαρακτηριστικά της εφαρμογής. Εύκολο στη χρήση. Το πρόγραμμα είναι κατασκευασμένο έτσι ώστε να μπορεί να χρησιμοποιηθεί με ελάχιστες γνώσεις και να εμφανίσει την ερώτηση και τα κουμπιά των επιλογών σε μεγάλο μέγεθος και με απλά χρώματα. Εύκολο στη προσαρμογή. Το πρόγραμμα μπορεί να προσαρμοστεί εύκολα, χρειάζεται μόνο ελάχιστες αλλαγές. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για άλλου είδους quiz και όχι μόνο για το μάθημα της πληροφορικής στο γυμνάσιο. Βαθμολογία στα 20. Το πρόγραμμα μετατρέπει αυτόματα τον αριθμό ερωτήσεων που απαντήθηκαν σωστά σε βαθμολογία στα 20. Εμφάνιση των ερωτήσεων σε τυχαία σειρά. Οι ερωτήσεις εμφανίζονται σε τυχαία σειρά κάθε φορά που ανοίγουμε το πρόγραμμα. 2 έως 4 επιλογές ανά ερώτηση. Μία λίστα στο πρόγραμμα που περιέχει τον αριθμό επιλογών για κάθε ερώτηση που μπορεί να είναι από 2 μέχρι 4. Πολλές τάξεις σε ένα πρόγραμμα. Με την έναρξη του προγράμματος εμφανίζονται στην οθόνη 3 κουμπιά για επιλογή τάξης. 3. Πώς το φτιάξαμε. Το project αποτελείται από 8 λειτουργικά sprite και ένα sprite για το εξώφυλλο στο Scratch. Τα sprite A, B, C και D είναι τα κουμπιά τα οποία χρησιμοποιεί ο χρήστης για να δώσει απάντηση σε μία ερώτηση. Τα sprite 1, 2 και 3 εμφανίζονται στο αρχικό μενού για να επιλέξει ο χρήστης τάξη Α, Β ή Γ. Τέλος, το sprite questions περιλαμβάνει τις ερωτήσεις, τις απαντήσεις, τον αριθμό επιλογών σε κάθε ερώτηση και τα εξώφυλλα των ερωτήσεων. Χρήση της μηχανής quiz για επανάληψη και εμπέδωση γνώσεων. Quiz γυμνασίου. Εδώ είναι το αρχικό μενού και επιλέγουμε τάξη. Επιλέγουμε εδώ την Α. Οι πληροφορίες είναι το αποτέλεσμα της επεξεργασίας των δεδομένων. Αυτό είναι σωστό. Τα δεδομένα και οι κατάλληλες για την επεξεργασία στους εντολές αποθηκεύονται μόνιμα στη μνήμη RAM του υπολογιστή. Αυτό είναι λάθος. Όταν μια συσκευή μπορεί να στέλνει και να δέχεται δεδομένα από τον υπολογιστή, τότε χαρακτηρίζεται ως συσκευή εξόδου. Αυτό είναι λάθος. Το λογισμικό χωρίζεται στις παρακάτω κατηγορίες: λογισμικό εφαρμογών, λογισμικό συστήματος. Η οθόνη αποτελείται από μικρές περιοχές που ονομάζονται εικονοστοιχεία ή πίξελ. Σωστό. Τέλος, quiz, βαθμός 20 στα 20. Ομοίως δουλεύουν και οι υπόλοιπες τάξεις. Συμπεράσματα. Το quiz είναι ένα χρήσιμο εργαλείο διδασκαλίας, με αποτέλεσμα εκμάθηση των βασικών γνώσεων της επιστήμης της πληροφορικής να πραγματοποιείται με εύκολο, φιλικό και ευχάριστο τρόπο. Επίσης, παρακινεί τους μαθητές να συμμετέχουν ενεργά στο μάθημα. Μελλοντικά θα εξετάσουμε την περίπτωση όπου η εφαρμογή θα προτείνει τη σωστή απάντηση σε περίπτωση λάθους όταν οι επιλογές είναι πάνω από 2. Εδώ βλέπουμε τη βιβλιογραφία που χρησιμοποιήσαμε, ηλεκτρονική Scratch,
Τέλος παρουσίασης, ευχαριστούμε θερμά για την προσοχή σας και είμαστε στη διάθεσή σας για τυχόν ερωτήσεις. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο αυτό που φτιάξατε. Είναι εργαλείο, γνωστικό. Και μπορεί να χρησιμοποιηθεί ατομικά, μπορεί να γίνει και παιχνίδι και να είναι και 1-2 άτομα μαζί να το συζητάνε. Ξέρετε, στη γνωστική ψυχολογία λένε ότι υπάρχει το testing effect. Τι σημαίνει αυτό? Όσο πιο πολύ εξετάζομαι, τόσο πιο πολύ μαθαίνω. Άρα φτιάξτε και άλλα τέτοια, για να μπορέσουν να εξασκηθούν και άλλοι μαζί. Μια ερώτηση θα σας κάνω. Ήταν μια δύσκολη διαδικασία, έτσι, σας πήρε χρόνο, έτσι δεν είναι? Ναι, μας πήρε λίγο χρόνο. Πόσο? Κάποιες ώρες ασχολούμασταν σπίτι με το project στο Scratch και μετά ελέγχαμε στο σχολείο την πρόοδο που κάναμε. Τι βοήθησε, θέλω να μάθω, στη συνεργασία σας και τι ήταν αυτό που σας δυσκόλεψε? Γιατί συνδυάσατε δουλειά στο σπίτι και στο σχολείο, από ό,τι κατάλαβα. Για πείτε μου. Μικρές δυσκολίες υπήρχαν με το να κάνουμε τον κώδικα να δουλεύει, γιατί σε ορισμένα σημεία υπήρχαν σφάλματα. Αλλά από το να δουλεύουμε και από το σχολείο αλλά και από το σπίτι δεν υπήρχαν ιδιαίτερες δυσκολίες. Ωραία. Άρα συνεργαστήκατε πολύ καλά. Άρα θα προχωρήσετε. Ναι. Σας περιμένουμε και του χρόνου. Ευχαριστούμε.